Κάμερα σε μένα. Είμαι ο Άγγλος Ρόνης από το Άγγλος Ρόνης Tattoo. Γεια σας. Είμαστε εδώ στο New Long Fest και είμαστε εδώ πέρα με τον τροχό της τύχης. Και εδώ το κορίτσι μας είπε να παίξει να δοκιμάσει την τύχη της. Ποια κάμερα με παίρνει? Αυτή. Ωραία. Ο Ανούς είναι ο καλύτερος τύπος. Και έχει το καπέλο μου, το θέλω πίσω. Τι γνώμη έχεις για τον ΟΠΕΚΕΠΕ? Αν ήσασταν κάποιο ρούχο από την Out of Medium ή και γενικά, τι θα ήσασταν? Η μπλούζα Benning Church. Crop top. Tank top. Παρεό, φουστίτσα, Βερμούδα τζιν. στενός κορσές, σλέι. Κάλτσα. Μια τρίπια κάλτσα. Τισέρτ κομμένο. Μπλούζα 3XL με ένα σπινόσαυρο πίσω. Αντρικό crop t-shirt. Πιασάρικο το θέμα, μιλήστε μας γι' αυτό. Εγώ μαγιό ροζ. 5-panel καπέλο με το χάρη και το out of vibes, επειδή το είδα πριν και θα το πάρω μετά, οπότε να το πάρετε όλοι. Να προσέξεις και να περάσεις υπέροχα. Ευχαριστώ πολύ. Ελευθερία στην Παλαιστίνη. Είδα! Επιτέλους η τύχη μου χαμογέλασε.